Εργάτες, εργάτριες, αυτοαπασχολούμενοι, συνταξιούχοι, νέοι και νέες. Εκ μέρους του Εργατικού Κέντρου απευθύνουμε ταξικό χαιρετισμό. Πρωτομαγιά 2012, αφιερωμένη στους απεργούς Χαλιβουργίας. Πρωτομαγιά, μέρα παγκόσμιας απεργίας. Μέρα τιμής στους νεκρούς της τάξης μας. Μαζί με τους εργατοϋπάλληλους, τους αυτοαπασχολούμενους, επαγγελματοβιοτέχνες και εμπόρους, τους νέους και τις γυναίκες των λαϊκών οικογενειών, αγωνιζόμαστε ενάντια στη βάρβαρη πολιτική της κυβέρνησης και της Τρόικας που συντρίβει τα λαϊκά δικαιώματα και οδηγεί ευρύτατες λαϊκές μάζες στην ανεργία, στη φτώχεια, στην εξαθλίωση. Βάζουμε το δικό μας λιθαράκι στο χτίσιμο ενός πανίσχυρου κοινού λαϊκού μετώπου αντίστασης και αντεπίθεσης που θα μπορεί να ανατρέψει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική και παραμερίζοντας τους κάθε λογής και είδους διαχειριστές και υποστηριχτές της να ανοίξει το δρόμο για ριζικές αλλαγές στον τόπο μας με την ανατροπή της εξουσίας των μονοπωλίων και την ανάδειξη της λαϊκής εξουσίας. Για να αναχαιτήσουμε τη νέα αντιλαϊκή λέλαπα που έρχεται μετά τις εκλογές, για να συγκεντρώσουμε δυνάμεις, να συγκροτηθεί η Λαϊκή Συμμαχία που θα παλέψει να ανατρέψει την εξουσία του εργοστασιάρχη Μάνεση και της τάξης του και θα φέρει στην εξουσία την εργατική τάξη. Να πάρει από τους καπιταλιστές τα κλειδιά της οικονομίας, τα εργοστάσια, τις επιχειρήσεις, τα λιμάνια, τα καράβια, τις τράπεζες, όλο τον ενεργειακό και ορυκτό πλούτο και να τα αξιοποιήσει για να ικανοποιήσει τις σύγχρονες ανάγκες των εργαζομένων. Να οικοδομήσουμε τη δική μας κοινωνία, όπου όλοι οι εργαζόμενοι θα έχουν δουλειά, σπίτι, ασφάλιση, ελεύθερο χρόνο, διακοπές, εξασφαλισμένη σύνταξη, δωρεάν υπηρεσίες υγείας, παιδείας, πρόσβαση στην πολιτιστική και αθλητική δραστηριότητα. Μπορούμε να ζήσουμε καλύτερα. Το πισωγύρισμα σε προηγούμενες δεκαετίες δεν είναι ο ρεαλισμός της εποχής. 126 χρόνια μετά την Πρωτομαγιά του Σικάγο, δεν μας αξίζει η φτώχεια, η εξαθλίωση, η ανεργία, η δουλειά ήλιο με ήλιο για να τα βγάλουμε πέρα. Παράγουμε όλο το πλούτο και μας ανήκει. Δεν πρέπει να αφήσουμε να δημιουργηθούν νέες αυταπάτες, να περάσουν οι εκβιασμοί και τα ψευτοδιλήμματα. Τώρα τα ψέματα τελείωσαν. Δεν χωράνε ναι μεν αλλά, ούτε κλαψουρίσματα. Τώρα τα πράγματα φαίνονται πιο καθαρά. Δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. Οι δρόμοι ήταν και είναι δύο. Πάλι για εργατική εξουσία ή θα μας βάλουν πιο βαθιά μέσα στην κόλαση. Δεν βγαίνει τίποτα με την ατομική προσπάθεια, με το συχτήρισμα, την κλάψα, ούτε περιμένοντας να σου λύσει το πρόβλημα ή όποια κυβέρνηση θα προκύψει από τις εκλογές στις 6 Μάη. Δεν βγαίνει τίποτα με το να περιμένεις να σου βγάλει άλλο το φίδι από την τρύπα. Δεν βγαίνει τίποτα με το φόβο. Η ζωή έχει δείξει πως όποιος φοβάται θα σέρνεται μια ζωή κάτω. Δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα παρά μόνο τις αλυσίδες μας. Ο άνεργος τώρα δεν μπορεί να λέει «εγώ κοιτάζω τη δουλειά μου», γιατί δεν έχει. Ούτε αυτός που δουλεύει, γιατί και αυτός είναι προσωρινός. Τώρα κανένας μας δεν μπορεί να λέει «κάθομαι ήσυχα γιατί ενδιαφέρομαι για τα παιδιά μου», γιατί τώρα αποφάσισαν τα παιδιά μας να τα κάνουν σκλάβους στους βιομήχανους, στους επιχειρηματίες. Τα χρησιμοποιούν για να διώχνουν τους πατεράδες και τις μανάδες τους από τη δουλειά, επειδή κοστίζουν λιγότερο. Τώρα δεν μπορείς να λες «δεν απεργώ για να μην με απολύσουν», γιατί σε απολύουν και χωρίς να απεργήσεις, χωρίς καν να έχεις περάσει έξω από την πόρτα του σωματείου σου. Τώρα δεν μπορείς να λες «να καθίσουμε ήσυχα για να μην γίνει Βουλγαρία», μα γιατί τώρα οι μισθοί που παίρνουμε είναι όσο και της Βουλγαρίας. Τώρα δεν έχεις καμιά δικαιολογία για να λες «νόμιζα ότι θα κάνουν αυτά που λέγανε», γιατί τώρα όλοι, εργοδοσία, αστεί, οπορτουνιστές, αντιμνημονιακοί και μη, πατριώτες, το μόνο που σου τάζουν είναι το πόσα θα χάσεις. Κανένας τους δεν λέει πώς θα σου δώσει αύξηση, αλλά ότι θα σου κάνουν τη λιγότερη μείωση. Τώρα ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Ή στέκεσαι όρθιος και ξεσηκώνεσαι παντού, ή σκύβεις το κεφάλι και περπατάς γονατιστός προς την καπιταλιστική κόλαση. Όσοι μέχρι τώρα, συναδέλφες και συνάδελφοι, νόμιζαν ότι το κάλεσμά μας να γίνει όλη η Ελλάδα μια Χαλιβουργία ήταν υπερβολικό, τυχοδιοκτικό, πρέπει να το ξανασκεφτούν. Συνάδελφοι, ήρθε η ώρα να ξεσηκωθούμε. Το οφείλουμε σε αυτούς που πάλεψαν πριν από εμάς, στους νεκρούς της τάξης μας, στους νεκρούς του Σικάγο, του Μάη του 36, στους 200 κομμουνιστές της Κεσαριανής. Το οφείλουμε στα παιδιά μας για να μπορούμε να τα κοιτάμε με περηφάνεια στα μάτια, λέγοντάς τους ότι δεν γονατίσαμε, δεν τα προδώσαμε.
πρέπει να προετοιμαστούμε για μεγάλους, σκληρούς και μακροχρόνιους αγώνες. Όλα τα άγρια ανεργατικά μέτρα που εφαρμόζονται και τα νέα που θα εφαρμοστούν, που τα αστικά πολιτικά κόμματα και άλλα αστικά επιτελεία η κυβέρνηση δικαιολογούν ως αναγκαία για την αντιμετώπιση των ελλειμμάτων και του κρατικού χρέους, τα εξηγούσαμε εδώ και καιρό ότι εφαρμόζονται για την έξοδο της καπιταλιστικής οικονομίας από την κρίση σε βάρος εργατικής τάξης και σε όφελος του κεφαλαίου. Χρειάζεται λοιπόν να αποκτήσουμε αποφασιστικότητα, αντοχή, πειθαρχία, να διώξουμε από το σβέρκο μας σε όλους τους χώρους τις συμβιβασμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες. Είναι μεγάλη αυταπάτη να περιμένουν όσοι τίμοι εργάτες τους ακολουθούν ότι μπορεί να αλλάξουν. Αυτοί εδώ και χρόνια έχουν αλλάξει στρατόπεδο. Δεν είναι με τους εργάτες. Δένονται με χίλια νήματα με την αστική τάξη και το κράτος της, πληρώνονται από αυτούς. Δεν πρόκειται να φύγουν ούτε με παρακάλια, ούτε με διατάγματα της Βουλής, παρά μόνο όταν οι ίδιοι οι εργάτες με την πάλη τους αποφασίσουν να τους διώξουν. Συναδεύσεις και συνάδελφοι, η ψήφος των εργαζομένων πρέπει να μετατρέψει την αγανάκτηση και τη δυσαρέσκεια σε δύναμη ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην πλουτοκρατία, υπέρ της ανασύνταξης του κινήματος και της κλιμάκωσης του αγώνα. Να γίνουμε εμείς οι ρυθμιστές των εξελίξεων και όχι να αξιοποιήσουν την ψήφο μας για να ρυθμίσουν το σύστημά τους που παρουσιάζει προβλήματα. Το δικό μας συμφέρον είναι στις 7 του Μάη όλοι όσοι είναι με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με την ανταγωνιστικότητα και τα κέρδη των επιχειρήσεων, με τους κοινωνικούς διαλόγους και την ταξική ειρήνη, να νιώσουν ανίσχυροι, να νιώσουν φοβισμένοι, να τους χτυπήσουμε εκεί που τους πονάει, να μην μπορούν να εφαρμόσουν με την ίδια ευκολία τα νέα αντεργατικά μέτρα, αυτά που ήδη έχουν αποφασίσει. Τα μέτρα που ετοιμάζονται να εφαρμόσουν περιλαμβάνουν παραπέρα μειώσεις μισθών στον ιδιωτικό τομέα, νέες μειώσεις στις κύριες και επικουρικές συντάξεις, απολύσεις 15.000 δημοσίων υπαλλήλων μέσα στο 2012, μείωση κατά μέσο όρο 10% των ειδικών μισθολογίων στο δημόσιο, νέες οριζόντιες σε περικοπές σε όλους τους μισθούς του δημόσιου τομέα, κατάργηση των αφοροαπαλλαγών, αύξηση των τιμολογίων σε ΔΕΗ και νερό, αύξηση 25% των εισιτηρίων των μέσων μαζικής μεταφοράς, αύξηση συντελεστών ΦΠΑ, κούρεμα των ΕΦΑΠΑΞ, νέο μαχαίρι σε φαρμακευτικές και νοσηλευτικές δαπάνες, δραματικές περικοπές στα κοινωνικά επιδόματα. Ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Να γιατί λέμε ότι είναι ώρα ταξικής αφύπνισης, ενότητας και αντεπίθεσης. Οι εργάτες παράγουν το πλούτο και τα κέρδη και δεν είναι μισθολογικό κόστος. Από την απλήρωτη δουλειά τους βγαίνουν τα κέρδη. Η Πρωτομαγιά μας καλεί να δούμε πιο καθαρά τη βασική αντίθεση κεφαλαίου και εργασίας. Από τη μια μεριά την ολοένα και μεγαλύτερη κοινωνικοποίηση της εργασίας, την παραγωγή αμύθιτου πλούτου, την αλματώδη ανάπτυξη της τεχνολογίας και από την άλλη μια χούφτα καπιταλιστές να ιδιοποιούνται όλο αυτό το πλούτο παραδίδοντας τη φτώχεια και στην εξαθλίωση τη συντριπτική λαϊκή πλειοψηφία. Η διέξοδος βρίσκεται στην ενιαία ταξική πάλι με το ΠΑΜΕ, στη μεγάλη λαϊκή συμμαχία για την εργατική λαϊκή εξουσία, για να ανήκει ο πλούτος στους εργαζόμενους και το παράγουν. Συναδέλφους και συνάδελφοι, το γενικό συμπέρασμα από τον αγώνα των χωαλιδημιουργών που πρέπει να αποτελέσει και το μήνυμα της φετινής εργατικής πρωτομαγιάς είναι το εξής. Όταν εμείς οι εργάτες εμπιστευτούμε τη δύναμή μας, το αποφασίσουμε να οργανωθούμε, μπορούμε. Έχουμε τη δύναμη να συγκρουστούμε με την εργοδοσία, το κράτος, τους μηχανισμούς του και να νικήσουμε. Οι χαλιβουργοί το τόλμησαν και οργανωμένα σήκωσαν το ανάστημά τους και με στήριγμα το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο νίκησαν. Δίδευμα επίσης είναι ότι ο αρνητικός σχετισμός δύναμης αποτελεί μεγάλο καρκίνωμα για το εργατικό κίνημα, μεγάλο εμπόδιο, μεγάλο στήριγμα της εργοδοσίας. Γι' αυτό πρέπει όλοι με μεγαλύτερο πείσμα να παλέψουμε να αλλάξουμε τους σχετισμούς. Δεν μπορεί να υπάρξει αποτελεσματικός αγώνας χωρίς πάλι για την αλλαγή των σχετισμών δύναμης στο εργατικό κίνημα και γενικότερα. Να διώξουμε από το σβέρκο μας τις συμβιβασμένες και ξεπουλημένες συνδικαλιστικές ηγεσίες. Να οργανωθούμε σε κάθε χώρο δουλειάς και σε κάθε κλάδο. Να συστρατευτούμε με το ΠΑΜΕ. Να οργανώσουμε και να δυναμώσουμε την αλληλεγγύη μας σε κάθε χώρο που αγωνίζεται. Να κάνουμε πράξη το ένας για όλους και όλοι για ένα.
να στηρίξουμε όλο τον κάθε αγώνα όπως κάναμε και με τη Χαλιβουργία. Όλη η Ελλάδα μια Χαλιβουργία. Αυτό είναι που φοβούνται. Γι' αυτό όλοι τους, Εργοδοσία, Καρατζαφέρης, Σαμαράς, Βενιζέλος, Ευρωπαϊκή Ένωση, Δουνουτού, ντόπιοι και ξένοι, έχουν πέσει να αναχαιτήσουμε, να τσακίσουν την εργατική λαϊκή αντίσταση. Δεν τους ανησυχούν οι θεατρικές παραστάσεις της Βουλής, ούτε οι άσπερες αντιμνημονιακές κραυγές, ούτε τα διάφορα δεξιά και αριστερά μοντέλα διακυβέρνησης και οι σκυλοκαυγάδες για τις κυβερνητικές καρέκλες. Τους φοβίζει η ταξική αφύπνιση των εργατών, η συνειδητοποίηση